Βρισκόμαστε στο σημείο που μπορούμε να δούμε τον κόλιανδρο 2 εβδομάδων. Από ό,τι μας έχετε πει, κύριε Πόλη, είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε κόλιανδρο 2 εβδομάδων και να μας εξηγήσετε το λόγο. Ναι. Ο κόλιανδρος περίπου εδώ είναι 12-13 ημερινό. Αναλόγως της εποχής, το καλοκαίρι κάνει 8-9 μέρες να βλαστήσει. Τώρα η εποχή κάνει περίπου 11-12 μέρες να βλαστήσει. Μια μέρα πριν να βλαστήσει, ερχόμαστε, βάλουμε το νερό μέσα και ψεκάζουμε προφυτρωτικό για τα ζυζάνια. Ο κόλιανδρος τούτος σε περίπου 4-5 μέρες θα είναι ολοκάθαρος. Χωρίς να έχει εγκάβματα ο κόλιανδρος, χωρίς να δημιουργηθεί το παραμικρό πρόβλημα. Ούτε να θέλουμε να το ξεχορτίσουμε, ούτε να το τσαπίσουμε. Γιατί περιμένουμε 10 μέρες να πιει πιο νερά, να βγουν όλα πάνω από τα χώμα το ζυζανιοκτώνα, για να κάνουμε το ψέκασμα του να είναι 100% επιτυχία. Ούτως ώστε δηλαδή να μπορέσει να προστατευτεί από διάφορους φορείς, από παράσιτα, ζυζάνια, τι ακριβώς? Τα ζυζανιοκτώνα είναι ο γλίντος, είναι οι μολόσες, είναι οι λαψάνες. Δεν μπορούμε να έχουμε ύστερα εσοδεία, να μπορούμε να κόψουμε πράγματα αν αυτά όλα τα ζυζανιοκτώνα είναι στο χωράφι. Υποχρεωτικά πρέπει να ψεκαστούν προφυτρωτικά. Εάν το ψεκάσουμε μετά στο στάδιο τούτο, δυνατόν να του κάνει εγκάβματα. Αναφέρετε τη λέξη προφυτρωτικά. Μπορείτε να μου εξηγήσετε τι ακριβώς σημαίνει? Υπάρχουν κάποια φάρμακα προφυτρωτικά που πιάνουν τα ζυζανιοκτώνα πριν να βλαστήσουν. Υπάρχουν κάποια άλλα φάρμακα τα οποία τα ζυζανιοκτώνα πρέπει να τα ψεκάσουμε μετραοφικά. Όπως παράδειγμα μετά που βλαστούν μπορούμε να ψεκάσουμε την μέθη που δεν μπορούμε να ψεκάσουμε προφυτρωτικά με άλλο φάρμακο. Κάθε είδος ο χόρτου που φυτεύουμε έχει και το ανάλογο φάρμακο. Εσείς δηλαδή από πού προμηθεύεστε ακριβώς αυτά τα φάρμακα και τι είδους φάρμακα είναι? Προμηθευκούμαστε, έχει διάφορους αντιπροσώπους που φέρνουν φυτοφάρμακα από το εξωτερικό, όπως ο Λάμπρο, όπως ο Σταυρινίδης, όπως ο Σουκιούρογλου, και προμηθευκούμαστε από τους εμπόρους. Και για κάθε είδος που φυτεύετε είναι διαφορετικά φάρμακα? Σαν ο κόλιανδρος και ο μαϊτανός που μοιάζουν είναι το ίδιο. Σαν το λάχανο και το σπανάσι που μοιάζουν είναι το ίδιο. Αλλά δεν είναι ένα φάρμακο για όλα τα είδη. Με τι ονομασίες μπορούμε να τα βρούμε στο εμπόριο? Εμείς έχουμε τις δικές μας τις ονομασίες, τις παλιές. Και μια εταιρεία φέρνει το με το Α όνομα, άλλη εταιρεία με το Β. Όμως εμείς για το κάθε φάρμακο, παράδειγμα, που πρέπει να ψεκάσουμε το κλιθάρι, το Fugilate. Παλιά έρχεται μόνο το Fugilate, πριν 30 χρόνια. Τώρα έρχεται Laser, που κάνει την ίδια δουλειά. Εμείς πάμε στον προμηθευτή και του λέμε θέλουμε Fugilate. Δηλαδή και 5 ειδών διαφορετικές. Η δραστική ουσία είναι ίδια βεβαίως. Αλλά εμείς εμείναμε με την ονομασία την παλιά. Έτσι. Μάλιστα, δηλαδή αν ρωτήσουμε ένα νέο αγρότη θα μας πει την ονομασία διαφορετικά? Ένα νέος αγρότης που είναι πιο μελετηρός και παίρνει στα ίντερνετ και μπορεί να σου το πει με τη σωστή του ονομασία του κάθε φαρμάκου. Εμείς μιλούμε για δραστικές ουσίες, οι ίδιες. Δεν παίρνουμε άλλο φάρμακο και ο νέος αγρότης να πάρει άλλο φάρμακο. Ακριβώς η δραστική ουσία είναι η ίδια και σου εξηγώ, το Fugilate μπορεί να πάρουμε Laser, το οποίο είναι το αντίστοιχο του Fugilate που το φέρνει άλλη εταιρεία. Ο νέος αγρότης θα το ονομάσει Laser. Εμείς το ονομάζουμε Fugilate. Εάν κάποιος επιθυμεί να φυτέψει σε πιο μικρή κλίμακα, δηλαδή στο σπίτι του, σε ένα χωράφι το οποίο διαθέτει, υπάρχει δυνατότητα να φτιάξει μόνος του αυτά τα φάρμακα? Βεβαίως, πουλούνται στα φάρμακα και μπορεί να συμβουλευτεί το φαρμακοποιόν του που παίρνει με μικρή ψεκαστερούα του νόμου το 10-20 λίτρο και να ψεκάσει οτιδήποτε ψεκάζουμε και εμείς. Άρα εναλλακτικά μπορούμε
να ενώσουμε, τέλος πάντων να βάλουμε μαζί κάποιες ουσίες, ούτως ώστε να μας δώσουν τελικά ως αποτέλεσμα το τελικό προϊόν με το οποίο θα ψεκάσουμε. Το έχω καταλάβει σωστά? Ως επιτοπλίστων τα προϊόντα, οι ψεκασμοί έρχονται όλα συσκευασμένα όπως τα θέλουμε. Δεν κάνουμε μείγματα το φαρμάκο. Το μόνο μείγμα που μπορούμε να κάνουμε στα φάρμακα είναι, ας πούμε, να έχει ψήλο που έχει πάρα πολύ το καλοκαίρι, για ιδιαίτερα στη ρόκα που έχει την αψάδα και τα ρεπανάκια των φύλλων τους, και να το κάνουμε μείγμα με το σκουλούτσι. Να χρειάζεται για μένα και ο φαρμακά. Εάν είναι για περαινόσπορο, να βάλουμε μαζί με το ριτομύρ, το λέμε τώρα, έχει πάρα πολλές ονομασίες που μπορούν να πιάνουν τον περαινόσπορο. Μπορούμε να βάλουμε και χαλκό που βοηθά στον περαινόσπορο στο να είναι να μαυρίσει παραπάνω τα λαχανικά και ούτω καθεξής. Δηλαδή, αν κάποιος, κύριε Πόλη, τώρα δεν έχει ιδέα, ας πούμε, τι φυτοφάρμακο ακριβώς πρέπει να χρησιμοποιήσει προκειμένου να εμποδίσει την ανάπτυξη αυτών των παρασίτων, από πού μπορεί να αντλήσει τέτοιες πληροφορίες? Άκουμε, και εμείς έχει 35 χρόνια που κάνω τη δουλειά μόνος μου και άλλα 20 πριν με τον πατέρα μου. Κανένας δεν τα ξέρει όλα. Ακόμα μαθαίνουμε. Ό,τι πληροφορίες είναι να πάρει που τον κάθε αντιπρόσωπο, διότι είναι και οι οπόνοι ως επιτοπλίστων που είναι στα υποκαταστήματα των αντιπροσώπων, να πιάει τις βάσιμες πληροφορίες και άμα το δουλέψει μια και 3 φορές, να βρει, πιστεύω, τη σωστή μέθοδο και τη σωστή δοσοληψία. Μάλιστα, άρα μπορούμε να συμβουλευτούμε και τους γεωπόνους οι οποίοι βρίσκονται στα κατάλληλα καταστήματα προώθησης αυτών των προϊόντων. Ναι, νομίζω που την Ευρωπαϊκή Ένωση ήρθε μια εντολή, να το πούμε, η οποία για να έχεις κατάστημα ή να ανοίξεις κατάστημα φυτοφαρμάκων πρέπει να είσαι και γεωπόνος. Έτσι θα πάρεις τις σωστές συμβουλές. Πολύ καλά τα νέα. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να αρχίσει τώρα, μπορεί να πάει να ρωτήσει στον προμηθευτή, να του δώσει κάποιες πληροφορίες και ανάλογα να δοκιμάσει μόνος του για να δει και τι δουλεύει στην περίπτωση του. Σου είπα ότι είναι μια βάση για να ξεκινήσει, αλλά και εμείς με 40 χρόνια πήραν κάνουμε λάθη. Ωραία. Και ο γεωπόνος κάποια λάθη είναι να κάνει. Ωραία, άρα δοκιμάζοντας βρίσκουμε και τη χρυσή συνταγή. Τα βασικά πράγματα, τις βασικές κατευθυντήριες γραμμές, είμαι σίγουρος ότι ο γεωπόνος είναι το ζώκι. Σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε σε ένα χωράφι, το οποίο περιέχει τον κόλιανδρο, 2 μηνών πια, έτοιμο για κοπή. Λοιπόν, κύριε Πόλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι όλα όσα μας είπατε είναι ιδιαίτερα κατατοπιστικά και ξεκάθαρα για τους νέους αγρότες. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήσασταν τόσο διευκρινιστικός και για τη φιλοξενία στο όμορφο χωριό σας. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, με μεγάλη μας χαρά και όποτε θέλετε είμαστε εδώ να σας υποδεχτούμε ξανά. Στο επανειδή. Ναι.